Κυρίες και κύριοι, και αγαπητά μου παιδιά, καλησπέρα σας πέρα για πέρα. Σήμερα ο Περδές μας θα δείξει αχ, τι τραβάμε και δεν το μαρτυράμε. Αδελφοί! Εδώ είμαι, Άγιε Πατέρα, δεν με βλέπεις. Απ' τα χείλη σου κρέμομαι. Βλέπω και τα τούτα σου. Αδελφοί, εμείς ό,τι είχαμεν να δώσομεν, το εδώσαμεν. Εσύ, δια την σωτηρίαν της εκκλησιαστικής περιουσίας, τι θα δώσεις? Πάρε παπά μου, την αδοντόβουρτσα μου, δώσ' μου κι εσύ την παπαδιά σου τη μισή. Θα σορτιστούμε, πως θα μοιραστούμε, άλλη μια μπριζόλα χοιρινή. Απάνω τους αδέλφια, το πρωτάθλημα μας ανήκει. Εσείς από μπροστά και εμείς από πίσω. Μπροστά και ερχόμαστε, στο πίσω σου οι άλλοι. Το ένα χέρι το μηγκάν, το άλλο μανουάλι. Τράβα μπροστά όσο κρατούν τα κόσια σου ακόμα. Τράβα μπρος, ποιος θα έρθει, ποιος θα πάνε. Τράβα μπρος, και του κεφαλιού σου κάνε τράβα μπρος. Η ζωή μας είναι λίγη, τράβα μπρος, δεν θα γίνουμε κολλήγοι. Γουστάρω, μεγάλε, άξιος. Πειράζει που είσαι και ο πρώτος να μου. Όλοι οι παπάδες στο Τούνια εμένα
θέλει ξανθιά. Εδώ είμαι, Άγιε Πατέρα, φεύγω εγώ από εδώ. Θυσία θα γεννούνε. Ωχ, γεια σου μεγάλο μάρτυρα με τα κυπαριλίκια σου. Και τώρα απευθύνομαι εις ημάς, άξια τέκνα της Μαρχάλας. Τι λέτε δι' αυτήν την πρόκληση, τι λέμε όλοι εμείς δι' αυτήν την ανίερον, τη ληστρική επίθεση εναντίον μας. Εμείς τι λέμε? Στα χωράφια λέμε ναι, στις χορόπες λέμε ναι, στους κουσάρες λέμε ναι, και στις τσάπλες λέμε ναι, στα τσιμπούσια λέμε ναι, και στις μάσες λέμε ναι. Όχι λέμε στο τρίτσι, όχι στους σοσιαλιστές, όχι στο Παπανδρέου, όχι στους φιλιστές. Taka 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 taka